Εκείνο το απόγευμα, ο βαρύς και πυκνός αέρας της Αθήνας έμοιαζε να πάλεται από τη ζέστη που ανάδυε η άσφαλτος. Η πολυσύχναστη δρόμη ήταν ένα θολό ποτάμι από μέταλλο και βιασύνη, μια ροή οχημάτων που κυλούσε αδιάφορα για τις αμέτρητες ιστορίες που κρύβονταν σε κάθε γωνιά, σε κάθε ανώνυμο πρόσωπο μέσα στο πλήθος. Μέσα στο κλιματιζόμενο καταφύγιο του πολυτελούς του αυτοκινήτου, ο Αλέξανδρος οδηγούσε, με τον πνιγμένο ήχο της πόλης να αναμειγνύεται με μια μελαγχολική τζαζ μελωδία από τα ηχεία. Οι σκέψεις του, ωστόσο, ήταν πιο θορυβώδεις από οποιαδήποτε αστική συμφωνία. Η ζωή τον είχε εκτοξεύσει σε ύψη που λίγοι έφταναν, σε μια κορυφή εταιρικής επιτυχίας και υλικού πλούτου. Παρ' όλα αυτά, τον τελευταίο καιρό ένα κούφιο, επίμονο κενό αντιχούσε στη σχολαστικά σχεδιασμένη ρουτίνα του, κάνοντάς τον να αναρωτιέται αν η αληθινή ευτυχία βρισκόταν στα επιτεύγματα που μπορούσαν να αποτιμηθούν στο χρηματιστήριο. Μόλις είχε φύγει από άλλη μια σύσκεψη, η τελική χειραψία σφράγιζε ένα εκατομμυριούχο συμβόλαιο που θα έπρεπε να του φέρει εφορία. Ανταυτού ένιωθε μόνο μια βαθιά κούραση, μια κόπωση στην ψυχή που τα χρήματα, με όλη την πολυδιαφημισμένη παντοδυναμία τους, δεν μπορούσαν να θεραπεύσουν. Το φανάρι έγινε κόκκινο, επιβλητικό και ο Αλέξανδρος σταμάτησε το αυτοκίνητο με τον κινητήρα να μου γκρίζει απαλά. Το βλέμμα του χάθηκε έξω από το παράθυρο, παρατηρώντας την ξέφρενη κίνηση των πεζών. Κάθε άνθρωπος φαινόταν να οθείται από έναν σκοπό, έναν προορισμό, έναν σιωπηλό αγώνα αόρατο για τον υπόλοιπο κόσμο. Και τότε ήταν μέσα σε εκείνο το χορογραφημένο χάος που την είδε, καθισμένη στην άκρη του πεζοδρομίου, μια μαζεμένη φιγούρα ενάντια στην αδιαφορία του κόσμου, με το πρόσωπο κρυμμένο στα χέρια της. Η Ελένη έκλαιγε. Ήταν σιωπηλή λυγμή που τους κατάπινε ο αδιάκοπος θόρυβος του δρόμου, αλλά ο πόνος που εξέπεμπε ήταν μια εκοφαντική κραυγή για όποιον ήταν πρόθυμος να ακούσει. Οι πεζοί την απέφευγαν σαν να ήταν ένα αόρατο άγαλμα, ένα εμπόδιο που έπρεπε να παρακάμψουν, αλλά όχι να αναγνωρίσουν. Κανείς δεν σταματούσε, κανείς δεν ρωτούσε, κανείς δεν νοιαζόταν. Αλλά κάτι σε εκείνη τη σκηνή, στην ομότητα εκείνης της εγκατάλειψης, άγγιξε τον Αλέξανδρο με έναν τρόπο που δεν μπορούσε να εξηγήσει, πόσο μάλλον να αγνοήσει. Ήταν σαν το σύμπαν, στην άπειρη και μυστηριώδη συνωμοσία του, να του ζητούσε να κοιτάξει, να σταματήσει, να δει πέρα από τη γυαλισμένη επιφάνεια της δικής του ύπαρξης. Ήταν εκεί, βυθισμένη στον πόνο της, με ένα μικρό χαρτόκουτο γεμάτο καραμέλες δίπλα της, το σύμβολο του καθημερινού της αγώνα για επιβίωση. Τα χέρια της έτρεμαν καθώς προσπαθούσε, μάταια, να ελέγξει τους λυγμούς που ξέφευγαν από τα χείλη της. Αγνοώντας τα ανυπόμονα κορναρίσματα που άρχισαν να διαμαρτύρονται πίσω του, ο Αλέξανδρος ένιωσε μια ενστικτώδη όθηση, μια δύναμη που τον ανάγκασε να δράσει. Κάτι μέσα του, μια φωνή από καιρό κοιμισμένη, του έλεγε ότι εκείνη η γυναίκα χρειαζόταν βοήθεια. Έσβησε το αυτοκίνητο, κατέβηκε και ένιωσε το χτύπημα της ζέστης στο πρόσωπό του. Τα ιταλικά δερμάτινα παπούτσια του έκαναν έναν ξερό, καθαρό ήχο πάνω στη ζεστή άσφαλτο. Το ακριβό άρωμα που φορούσε, ένα άρωμα επιτυχίας και δύναμης, έκανε βίαιη αντίθεση με τη μυρωδιά του καπνού, του ιδρώτα και της απόγνωσης που πλανιόταν σε εκείνη τη γωνία. «Τι συμβαίνει?» ρώτησε, με φωνή σταθερή, αλλά με μια απροσδόκητη ευγένεια που εξέπληξε ακόμα και τον ίδιο. Η Ελένη σήκωσε αργά το πρόσωπό της. Ο Αλέξανδρος είδε μάτια κόκκινα και πρισμένα από το κλάμα, αλλά μέσα από το πέπλο των δακρύων υπήρχε μια φυσική, ακατέργαστη ομορφιά που τον συγκλώνησε. Ήταν μια ομορφιά κουρασμένη, πληγωμένη, αλλά αναμφισβήτητα γνήσια. «Ο πρώην σύζυγός μου», ψέλισε η Ελένη, προσπαθώντας να ελέγξει την αναπνοή της, οι λέξεις να βγαίνουν κομματιαστές, σαν θραύσματα από σπασμένο βιτρό. «Με απάτησε, με πέταξε στο δρόμο και κράτησε το γιο μου. Κάθε μέρα με απειλεί». Η φωνή της έσπασε στην τελευταία λέξη και αναγκάστηκε να σταματήσει, παίρνοντας μια βαθιά ανάσα, παλεύοντας με το νέο κύμα δακρύων που επέμενε να κυλά. Το πρόσωπο του Αλέξανδρου σκλήρινε ακούγοντας την αφήγησή της. Γνώριζε τέτοιους άντρες, δειλούς που μεταμφίεζαν τις ανασφάλειές τους με επιθετικότητα, που χρησιμοποιούσαν τη δύναμη για να εκφοβίζουν και να ελέγχουν. Αλλά ο τόνος του παρέμεινε ήρεμος, ελεγχόμενος, σχεδόν ψυχρός. «Αυτός ο άντρας ξέρει που βρίσκεσαι?» Η ερώτηση ήταν άμεση, πρακτική. «Ξέρει?» απάντησε η Ελένη, η φωνή της σχεδόν ψίθυρος, φορτωμένη με έναν φόβο και μια εξάντληση που έμοιαζαν παλιοί. «Έχασα τα πάντα. Πουλάω καραμέλες στο δρόμο για να επιβιώσω. Όλοι με εγκατέλειψαν». Η τελευταία φράση βγήκε σαν θρήνος, μια σιωπηλή κραυγή απόγνωσης που αντίχησε κατευθείαν στην καρδιά του Αλέξανδρου. Την κοίταξε για πολλή ώρα, μελετώντας το πρόσωπό της, προσπαθώντας να διαβάσει τις ανίποτες ιστορίες πίσω από τις λέξεις. Η ηχό του πόνου της αντιχούσε στο δικό του κενό. Ένιωσε μια συντριπτική επιθυμία να την προστατεύσει, ακόμα και χωρίς να καταλαβαίνει πλήρως το γιατί. Ίσως επειδή έβλεπε σε αυτήν μια
Ευθραυστότητα που έκανε αντίθεση με την πανοπλία δύναμης που πρόβαλε ο ίδιος στον κόσμο. Ίσως επειδή κατά βάθος χρειαζόταν να νιώσει αληθινά χρήσιμος, όχι μόνο στη σκακέρα των επιχειρήσεων, αλλά στην πραγματική, παλόμενη ζωή κάποιου. Τι χρειάζεσαι? Αυτή τη στιγμή, ρώτησε σοβαρά, σκύβοντας ελαφρά για να βρεθεί στο ύψος των ματιών της. Μια κίνηση που έδειχνε ότι ήταν πραγματικά παρόν, ότι πραγματικά άκουγε. Η Ελένη τον κοίταξε. Η δυσπιστία να παλεύει με την απόγνωση στα μάτια της. Η ζωή την είχε διδάξει με τον χειρότερο δυνατό τρόπο ότι η εμπιστοσύνη σε ξένους μπορούσε να είναι επικίνδυνη. Αλλά ήταν σε αδιέξοδο, στριμωγμένη από τη ζωή. «Θέλω να κρυφτώ. Μόνο αυτό», είπε με αδύναμη φωνή, σχεδόν σαν να ντρεπόταν να παραδεχτεί το φόβο της. Ο Αλεξάνδρος πήρε μια βαθιά ανάσα, παίρνοντας μια απόφαση που, αν και δεν το ήξερε ακόμα, θα άλλαζε την πορεία και των δύο τους για πάντα. «Έλα μαζί μου», είπε με μια σταθερότητα που δεν δεχόταν άρνηση, απλώνοντάς της το χέρι. Εκείνη έκανε ένα βήμα πίσω. Ο ενστικτώδης φόβος να την κυριεύει. Τα μάτια της γουρλώθηκαν. «Τι θα μου κάνεις?» «Δεν σε ξέρω». Η αναπνοή της ήταν γρήγορη, η καρδιά της χτυπούσε ανεξέλεγκτα στο στήθος. Είχε κάθε λόγο να φοβάται. Ο Αλέξανδρος κατανόησε τον δισταγμό της και γρήγορα προσπάθησε να την καθησυχάσει. «Με λένε Αλέξανδρο, είμαι ο αντιπρόεδρος του ομίλου Ερμής. Αν δεχτείς, μπορώ να σου δώσω δουλειά και να σε βοηθήσω». Έβγαλε μια επαγγελματική κάρτα από το πορτοφόλι του, η υφή του ακριβού χαρτιού προσφέροντας κάτι απτό, κάτι που μπορούσε να επαληθεύσει, μια άγκυρα πραγματικότητα στη θάλασσα της αβεβαιότητάς της. Η Ελένη δίστασε, παίρνοντας την κάρτα με τρεμάμενα χέρια. Οι επιλογές ήταν ελάχιστες και ο φόβος για τον πρώην σύζυγό της ήταν μια φυσική παρουσία που της έσφυγε το λαιμό. Κοίταξε την κάρτα, το επιβλητικό όνομα και τη θέση, μετά το πρόσωπο του Αλέξανδρου και τέλος το δρόμο που ήταν το σπίτι και η κόλασή της τις τελευταίες εβδομάδες. Ακόμα διστακτική, αλλά μη βλέποντας άλλη διέξοδο, έκανε ένα βήμα μπροστά και τον ακολούθησε, κουβαλώντας το μικρό της κουτί με τις καραμέλες σαν το τελευταίο απομεινάρι της χαμένης της αξιοπρέπειας. Το αυτοκίνητο του Αλέξανδρου γλιστρούσε απαλά στους δρόμους. Ο παγωμένος κλιματισμός δημιουργώντας μια φούσκα άνεσης που έκανε αντίθεση με την ασφικτική ζέστη έξω. Αλλά η ένταση μέσα στο όχημα ήταν αισθητή, πυκνή σαν την πρωινή ομίχλη. Η Ελένη, καθισμένη δίπλα του, με τα μάτια ακόμα δακρυσμένα, έσφυγε τα χέρια στην ποδιά της, προσπαθώντας να ελέγξει το τρέμουλο που την κυρίευε. Η σιωπή κράτησε για λίγα λεπτά, γεμάτη μόνο από τον απαλό ήχο του κινητήρα, ένας κενός χώρος όπου οι ανίποτες λέξεις αιωρούνταν. Τελικά, άρχισε να μιλάει, η φωνή της τρεμάμενη, αλλά οθούμενη από μια ενστικτώδη ανάγκη να πει την ιστορία της, να δώσει φωνή στον πόνο της. «Είχα μια καλή ζωή», είπε, το βλέμμα της χαμένο στα αστικά τοπία που περνούσαν από το παράθυρο. «Είχα ένα σπίτι, μια οικογένεια, όνειρα, μέχρι που τον έπιασα στα πράσα». Με άλλη γυναίκα, η φωνή της έσπασε, αλλά ανάγκασε τον εαυτό της να συνεχίσει. «Όλα κατέρευσαν εκείνη τη στιγμή. Ήταν σαν να άνοιξε το έδαφος κάτω από τα πόδια μου, να με κατάπιε ολόκληρη». Ο Αλέξανδρος παρέμεινε σιωπηλός, τα μάτια του καρφωμένα στο δρόμο, αλλά η προσοχή του απόλυτα στραμμένη σε αυτήν. Ήξερε ότι μερικές φορές η καλύτερη βοήθεια που μπορείς να προσφέρεις είναι ένα προσεκτικό αυτί, μια σιωπή που αγκαλιάζει. «Με έδιωξε από το σπίτι που του ανήκε», συνέχισε η Ελένη, οι λέξεις να βγαίνουν με δυσκολία, σαν να έπρεπε να διασχίσουν ένα φράγμα πόνου. «Έφυγα χωρίς το γιο μου». Σταμάτησε, τα δάκρυα τώρα να κυλούν αργά στα μάγουλά της, αφήνοντας λαμπερά ίχνη στο κουρασμένο της πρόσωπο. «Τα πήρε όλα. Το σπίτι, το αυτοκίνητο, το γιο μας, και εγώ έμεινα με το τίποτα. Εκτός από τα ρούχα που φορούσα και έναν πόνο που δεν περνάει». Ο Αλέξανδρος ένιωσε ένα σφίξιμο στο στήθος, ένα τσίμπημα ενσυναίσθησης που τον εξέπληξε με την έντασή του. Η ζωή μπορούσε να είναι σκληρή με τρόπους που τα χρήματα δεν διόρθωναν. Αυτός είχε τα πάντα υλικά, αλλά η Ελένη είχε χάσει ό,τι ήταν άβλο και αναντικατάστατο. Κι όμως ήταν εκεί, παλεύοντας. Η Ελένη πήρε μια βαθιά ανάσα, προσπαθώντας να συνέλθει, αλλά ξαφνικά το σώμα της σφίχτηκε. Μέσα από τον καθρέφτη είδε ένα αυτοκίνητο, ένα μοντέλο και ένα χρώμα που της ήταν τρομερά οικία. Ο φόβος που κοιμόταν κάτω από ένα στρώμα εξάντλησης την κυρίευσε ξανά με όλη του τη δύναμη. «Σταμάτα το αυτοκίνητο», ούρλιαξε, η φωνή της να αντυχεί μέσα στο όχημα με οξύ απόγνωση. «Σταμάτα τώρα». Ο Αλέξανδρος φρέναρε απότομα, η ζώνη ασφαλείας να τους κρατάει και τους δύο σφιχτά στα καθίσματα. Γυρίζοντας προς το μέρος της, με την ανησυχία ζωγραφισμένη στο πρόσωπό του, ρώτησε τι συνέβαινε. Εντάξει», είπε προσπαθώντας να την ηρεμήσει, βλέποντας τον απόλυτο πανικό στα μάτια της. Με τρεμάμενα χέρια, της έδωσε μια άλλη κάρτα. «Ορίστε η προσωπική μου κάρτα. Αν χρειαστείς βοήθεια, βρες με. Δεν έχει σημασία η ώρα, δεν έχει σημασία ο λόγος. Μπορείς να με εμπιστευτείς». Η Ελένη
Κατέβηκε γρήγορα από το αυτοκίνητο, με την καρδιά να χτυπά δυνατά, σχεδόν σκοντάφτοντας στο πεζοδρόμιο. Δεν ήξερε ποιον να εμπιστευτεί, αλλά κάτι σε εκείνη την προσφορά, σε εκείνη την απλή και άμεση χειρονομία, την έκανε να φυλάξει την κάρτα προσεκτικά στην τσέπη της, σαν να ήταν φυλαχτό. Οι επόμενες ώρες κύλησαν βασανιστικά για την Ελένη. Περιπλανιόταν στους δρόμους, προσπαθώντας να κρυφτεί στις σκιές, κάθε θόρυβος την έκανε να πετάγεται. Όταν η νύχτα άρχισε να πέφτει και οι σκιές φαινόταν να μεγαλώνουν και να ζωντανεύουν γύρω της, μετατρέποντας κάθε γωνιά σε μια πιθανή απειλή, δεν άντεξε άλλο. Με τα χέρια να ντρέμουν τόσο που μετά βίας κρατούσε το τηλέφωνο, η Ελένη τηλεφώνησε, η απόγνωση στη φωνή της. «Αλέξανδρε, χρειάζομαι βοήθεια». Η φωνή της έτρεμε στην άλλη άκρη της γραμμής. Κάθε λέξη μια προσπάθεια να μην ξεσπάσει σε κλάματα. Είπε ότι θα με τελειώσει. Βρήκε που κρύβομαι. Δεν ξέρω τι να κάνω. Ο Αλέξανδρος ήταν στο γραφείο του, βυθισμένος σε αναφορές και λογιστικά φύλλα, αλλά ακούγοντας τη φωνή της Ελένης, όλα τα άλλα έπαψαν να έχουν σημασία. Δεν δίστασε ούτε για ένα δευτερόλεπτο. «Πάρε τα πράγματά σου, έγγραφα, μάζεψε μερικά ρούχα και μείνε κλειδωμένη στο σπίτι σου. Δώσε μου τη διεύθυνση τώρα». Η Ελένη υπάκουσε, κλειδώνοντας τον εαυτό της στο μικρό δωμάτιο που της είχε παραχωρήσει προσωρινά μια γνωστή της. Ήταν ένα απλό, υγρό μέρος με ξεφλουδισμένους τοίχους και μυρωδιά μούχλας, αλλά ήταν ό,τι είχε. Ενώ περίμενε, κάθε λεπτό φαινόταν σαν αιώνας, κάθε ήχος από έξω την έκανε να νομίζει ότι είχε φτάσει. Ο Αλέξανδρος οδήγησε προς το μέρος της όσο πιο γρήγορα μπορούσε, με την καρδιά σφιγμένη, με μια επίγουσα ανάγκη που σπάνια ένιωθε. Φτάνοντας, είδε την Ελένη να περιμένει στη γωνία ενός έρημου δρόμου, φωτισμένη μόνο από έναν αδύναμο στήλο που αναβόσβηνε. Κρατούσε μια μικρή τσάντα στο στήθος της, σαν να ήταν ασπίδα. «Κάλεσε στην αστυνομία», ρώτησε ο Αλέξανδρος, κατεβαίνοντας από το αυτοκίνητο και κοιτάζοντας γύρω, αξιολογώντας την κατάσταση, ψάχνοντας για σημάδια κινδύνου. «Όχι», απάντησε η Ελένη, σχεδόν ψιθυριστά, η φωνή της φορτωμένη με φόβο. Είπε ότι αν έκανα οτιδήποτε θα το πλήρωνα ακριβά. «Έχει φίλος στην αστυνομία, Αλέξανδρε. Είναι αστυνομικός. Κανείς δεν θα με βοηθήσει αν τον καταγγείλω». «Καθήκη», μουρμούρισε ο Αλέξανδρος, η οργή να βράζει μέσα του. «Αυτό θα τελειώσει τώρα. Δεν θα τον αφήσω να συνεχίσει να σε απειλεί». Πριν προλάβουν να πούν οτιδήποτε άλλο, μια φιγούρα αναδύθηκε από τις σκιές. Ο άντρας εμφανίστηκε, το πρόσωπό του μια μάσκα αλαζονίας και περιφρόνησης, τα βήματά του βαριά και αποφασιστικά. Ήταν ψηλός, δυνατός, με μια στάση που έδειχνε ότι ήταν συνηθισμένος να εκφοβίζει. «Μόλις χωρίζεις μαζί μου και φέρνεις άλλον στο σπίτι σου», είπε το δηλητήριο να στάζει από τα λόγια του σαν οξύ. «Πάντα ήξερα ότι ήσουν μια πόρνη. Γι' αυτό ο γιος μας είναι καλύτερα μαζί μου». Ελένη έκανε ένα βήμα πίσω, απελπισμένη. «Δεν είναι έτσι», απάντησε με σπασμένη φωνή, προσπαθώντας να διατηρήσει την ψυχραιμία της, αλλά αποτυγχάνοντας παταγωδώς. «Σε παρακαλώ, ήρθα μόνο να πάρω τα πράγματά μου. Θα φύγω και δεν θα με ξαναδείς ποτέ». Όταν ο άντρας κινήθηκε προς την Ελένη, με το χέρι σηκωμένο, έτοιμος να της επιτεθεί, ο Αλέξανδρος μπήκε ενστικτωδώς ανάμεσά τους. Το βλέμμα μίσους στο πρόσωπο του πρώην συζύγου της Ελένης εντάθηκε όταν συνειδητοποίησε ότι το θύμα του είχε τώρα προστασία. «Φύγε από τη μέση, ψωνάρα», έφτιασε ο άντρας, σπρώχνοντας τον Αλέξανδρο με δύναμη. Τότε ήταν που ο Αλέξανδρος είδε κάτι να γυαλίζει στη μέση του άντρα. Ένα όπλο. Το αίμα του πάγωσε για ένα δευτερόλεπτο, αλλά η εκπαίδευση αυτοάμυνας που είχε κάνει χρόνια πριν βγήκε στην επιφάνεια σαν αντανακλαστικό. Έπρεπε να αφοπλίσει αυτόν τον άντρα πριν κάποιος τραυματιστεί σοβαρά και την απείλησε ανοιχτά. «Θα σε τελειώσω, σκύλα. Και αν αυτός προσπαθήσει να με σταματήσει, θα τελειώσω κι αυτόν». Το χέρι του άντρα πήγε προς το όπλο, αλλά ο Αλέξανδρος έδρασε πρώτος. Με μια γρήγορη και ακριβή κίνηση που τους εξέπληξε όλους, ο Αλέξανδρος άρπαξε το χέρι του άντρα, στρίβοντας το με ομή δύναμη και αφοπλίζοντας τον σε δευτερόλεπτα. Το όπλο έπεσε στο έδαφος με έναν μεταλλικό, ξερό ήχο. Οι δυο τους πιάστηκαν στα χέρια σε μια έντονη πάλη, ανταλλάσσοντας γροθιές και σπρωξίματα, τα σώματά τους να χτυπούν στον τοίχο και την άσφαλτο. Ενώ πάλευαν, η Ελένη ούρλιαζε απελπισμένη, τα χέρια της να καλύπτουν το στόμα της με φρίκι. Ο θόρυβος της πόλης φαινόταν να εξαφανίζεται, καθώς η σύγκρουση μεταξύ των δύο αντρών καταλάμβανε όλο το χώρο γύρω τους. Ο Αλέξανδρος, παρόλο που ήταν στέλεχος, είχε δύναμη και μια άγρια αποφασιστικότητα. Ο πρώην σύζυγος της Ελένης ήταν μεγαλύτερος, αλλά ήταν εκτός ισορροπίας από τον θυμό και την αλαζονία. Μία γροθιά χτύπησε το πρόσωπο του Αλέξανδρου, κάνοντάς τον να παραπατήσει. Η μεταλλική γεύση του αίματος γέμισε το στόμα του. Αλλά δεν σταμάτησε. Δεν μπορούσε να σταματήσει. Με μια τελική κίνηση, ο Αλεξάνδρος κατάφερε να ρίξει τον άντρα στο έδαφος,
Ακινητοποιώντας τον, η αναπνοή του ήταν γρήγορη, η καρδιά του σφυροκοπούσε. Η αδρεναλίνη τον οθούσε. Κοιτάζοντας τον πεσμένο άντρα, είπε με μια σταθερή και παγωμένη φωνή: «Αν την πλησιάσεις ξανά, θα φροντίσω προσωπικά να χάσεις τη δουλειά σου και την ελευθερία σου». Κατάλαβες? Ο άντρας απλώς μουρμούρισε κάτι ακατανόητο. Χωρίς δεύτερη σκέψη, ο Αλέξανδρος πήρε την τσάντα της Ελένης. «Έλα», είπε σταθερά, κρατώντας την από το χέρι. «Πάμε να φύγουμε από εδώ τώρα». Η Ελένη, ακόμα ζαλισμένη, δεν δίστασε. Έτρεξαν προς το αυτοκίνητο και σε δευτερόλεπτα ήταν μακριά, η σιωπή μεταξύ τους να σπάει μόνο από τον ήχο του κινητήρα και τις κοφτές αναπνοές τους. Ενώ οδηγούσε, ο Αλέξανδρος ένιωθε την οργή ακόμα να καίει, αλλά υπήρχε και κάτι άλλο. Μια αυξανόμενη επιθυμία να την προστατεύσει, να δώσει στην Ελένη αυτό που φαινόταν να έχει χάσει εδώ και πολύ καιρό. Ασφάλεια. Γαλήνη. Τελικά έφτασαν στο σπίτι του Αλέξανδρου. Μια επιβλητική έπαυλη, περιτριγυρισμένη από ψηλούς τοίχους και περιποιημένους κήπους. Μόλις το αυτοκίνητο σταμάτησε, 2 οικιακές βοηθοί ήρθαν να τους συναντήσουν. «Αυτή είναι η Ελένη», είπε ο Αλεξάνδρος, ο τόνος του σταθερός αλλά ευγενικός. «Φροντίστε την. Βάλτε την σε έναν ξενώνα και δώστε της ένα ζεστό γεύμα». Πέρασε πολλά σήμερα. Οι γυναίκες έγνεψαν, οδηγώντας την Ελένη μέσα. Εκείνη κοίταξε τον Αλέξανδρο, ένα μείγμα φόβου και ευγνωμοσύνη στα μάτια της. Εκείνη τη στιγμή φαινόταν να είναι το μόνο φως μέσα σε ένα συντριπτικό σκοτάδι. Ο Αλέξανδρος την παρακολούθησε για λίγο, νιώθοντας τον πόνο να πάλεται στο πρόσωπό του. Ανέβηκε στο δωμάτιό του, γδύθηκε και μπήκε στο ντους. Το ζεστό νερό φαινόταν να ξεπλένει όχι μόνο τη βρωμιά και τον υδρότα, αλλά και τα απομεινάρια της μάχης. Κάτω από το νερό, σκέφτηκε όλα όσα είχαν συμβεί. Η μέρα είχε ξεκινήσει όπως κάθε άλλη, αλλά τελείωνε εντελώς διαφορετικά. Υπήρχε μια γυναίκα στο σπίτι του, μια γυναίκα που μόλις γνώριζε, αλλά για την οποία ένιωθε ήδη μια βαθιά επιθυμία να προστατεύσει. Η σωματική κούραση ήταν τεράστια, αλλά το μυαλό του ήταν σε αναταραχή. Σκέφτηκε την Ελένη, τον πόνο της, το κουράγιο της. Πέρασε ώρα μέχρι να τον πάρει τελικά ο ύπνος. Το επόμενο πρωί το σπίτι ήταν ήσυχο. Οι ακτίνες του ήλιου έμπαιναν από τα μεγάλα παράθυρα, δημιουργώντας σχέδια φωτός στο μαρμάρινο πάτωμα. Ο Αλέξανδρος κατέβηκε τις σκάλες, ντυμένος με ένα άψογο κοστούμι, αλλά ξαφνιάστηκε από τη μητέρα του, την Κυριακή που τον περίμενε στο σαλόνι. Το βλέμμα της ήταν σοβαρό, τα χέρια της σταυρωμένα. «Αλέξανδρε, μπορώ να σε ρωτήσω κάτι?» είπε ο τόνος της να καθιστά σαφές ότι δεν ήταν ερώτηση, αλλά απέτηση. «Φυσικά». «Μαμά, έφερες την κοπέλα σου στο σπίτι μας?» δήλωσε η Κυριακή η λέξη κοπέλα, φορτωμένη με περιφρόνηση. Ο Αλέξανδρος αναστέναξε. «Όχι, μαμά. Ξέρεις τις αρχές μου. Η Ελένη δεν είναι κοπέλα μου. Τη φιλοξένησα επειδή βρίσκεται σε μια πολύ δύσκολη κατάσταση. Και ο πατέρας σου το ξέρει για αυτό το κορίτσι», συνέχισε η Κυριακή, η δυσπιστία της εμφανής. «Όχι ακόμα. Θα του μιλήσω. Αλλά σε παρακαλώ, όσο λείπω, δώσε της προσοχή. Η Ελένη υποφέρει πολύ και πρέπει να νιώσει ότι είναι ασφαλής εδώ». Κυριακή πλησίασε, με βλέμμα ερευνητικό. Ενώ έκανε μπάνιο, έψαξα την τσάντα της. Δίστασε. Και είχε μόνο όμορφα ρούχα και ακριβά αξεσουάρ. Πώς μπορεί μια τέτοια γυναίκα να πουλάει καραμέλες? Είναι ολοφάνερο ότι λέει ψέματα, Αλέξανδρε. Για να σε εκμεταλλευτεί. Ο εκνευρισμός μεγάλωσε μέσα του, αλλά τον συγκράτησε. «Όχι, μαμά, δεν λέει ψέματα. Τη βρήκα να κλαίει στο πεζοδρόμιο. Εγώ της προσέφερα βοήθεια. Η Ελένη όντως είχε μια καλή ζωή. Ήταν παντρεμένη, είχε σπίτι, οικογένεια. Αλλά τα έχασε όλα. Αυτά τα ρούχα της έμειναν. Ο πρώην σύζυγός της την έδιωξε. Κράτησε τα πάντα, ακόμα και το γιο τους. Είναι εντελώς μόνη». Η Κυριακή άκουγε σιωπηλή, η έκφρασή της ακόμα σκεπτική. «Κοίτα, πρέπει να φύγω τώρα», είπε ο Αλέξανδρος παίρνοντας τα κλειδιά του. «Αλλά σε παρακαλώ, δώσε της μια ευκαιρία. Υποσχέθηκα ότι θα τη βοηθήσω. Θα κάνω ό,τι μου ζήτησες», είπε η Κυριακή. «Αλλά πρόσεχε. Έχω δει πολλές γυναίκες να σε πλησιάζουν ενδιαφερόμενες μόνο για τα χρήματά σου». «Τα λέμε αργότερα, μαμά. Και ευχαριστώ που καταλαβαίνεις», είπε ο Αλέξανδρος, φιλώντας την κορυφή του κεφαλιού της πριν φύγει, το βάρος της ευθύνης που μόλις είχε αναλάβει να βαραίνει στους ώμους του. Τις επόμενες μέρες, η ατμόσφαιρα στην έπαυλη έγινε δηλητηριώδης. Η Κυριακή, κυριευμένη από μια πικρή και εκτιτική ζήλια, έβλεπε την προσοχή που ο Αλέξανδρος έδινε στην Ελένη ως προδοσία. Για εκείνη, ο γιος της είχε μαγευτεί από μια σαγηνεύτρα. Η Ελένη, από την πλευρά της, προσπαθούσε να είναι αόρατη, βοηθώντας τις οικιακές βοηθούς, μένοντας απομονωμένη. Αλλά η εχθρότητα της Κυριακής ήταν μια συνεχής, ασφικτική παρουσία. Η ρήξη συνέβη ένα πρωί. Η Κυριακή μπήκε στο δωμάτιο της Ελένης χωρίς να χτυπήσει, το πρόσωπό της παραμορφωμένο από θυμό. Χωρίς προειδοποίηση, της έδωσε ένα δυνατό χαστούκι.
Ο πόνος και η έκπληξη την έκαναν να παραπατήσει. «Εμένα δεν με ξεγελάς», έφτιασε η Κυριακή τα λόγια της κοφτερά. «Μια σωστή γυναίκα δεν καταλήγει στο δρόμο. Μην νομίζεις ότι μπορείς να έρθεις εδώ και να ξεγελάσεις το γιο μου με αυτές τις ιστορίες της κακομοίρας. Εγώ είμαι η μάνα του. Εγώ τον γέννησα. Ποτέ δεν θα πάρεις τη θέση μου, συμφεροντολόγα». Η Ελένη με το πρόσωπο να καίει ένιωσε τα δάκρυα να έρχονται, αλλά τα κράτησε. Σήκωσε το κεφάλι με την καρδιά να χτυπά δυνατά. «Δεν θέλω να έχω σχέση με κανέναν. Ναι, πούλαγα καραμέλες στο δρόμο. Ο πρώην σύζυγός μου με απάτησε, μου πήρε τον γιο και με πέταξε σαν σκουπίδι. Η ερωμένη του μένει στο σπίτι μου, με το γιο μου. Τα τραύματα που κουβαλάω πονούν πολύ περισσότερο από αυτό το χαστούκι που μου δώσατε». Αλλά η Κυριακή, τυφλωμένη από τη ζήλια, δεν συγκινήθηκε. «Μάζεψε τα πράγματά σου και φύγε από το σπίτι μας», διέταξε γυρίζοντας την πλάτη. Μόνη η Ελένη κατέρευσε. Τα δάκρυα ήρθαν με ορμή, κύματα πόνου και ταπείνωσης. Διωγμένη για άλλη μια φορά, κρυμμένη, πληγωμένη. Πού θα πήγαινε? Άρχισε να μαζεύει τα λιγοστά της πράγματα, το μυαλό της ένας ανεμοστρόβιλος απόγνωσης. Ήξερε ότι δεν μπορούσε να μείνει, αλλά δεν είχε πού να πάει. Ζήτησε από την Κυριακή μόνο μια μέρα ακόμα για να προσπαθήσει να επικοινωνήσει με τη γνωστή της. Αλλά το σώμα της άρχισε να υποχωρεί. Οι κράμπες και η ναυτία της περίοδου της ήρθαν, αναμειγνύοντας το σωματικό πόνο με τη συναισθηματική αγωνία. Εν τω μεταξύ, ο Αλέξανδρος, βυθισμένος στη δουλειά του, πίστευε ότι η μητέρα του φρόντιζε την Ελένη. Δεν μπορούσε καν να φανταστεί την κόλαση που ζούσε κάτω από τη δική του στέγη. Το αποκορύφωμα της σκληρότητας ήρθε όταν η Κυριακή, σε μια πράξη απάνθρωπης περιφρόνησης, έκλεψε τις σερβιέτες της Ελένης και τις πέταξε στα σκουπίδια. Η Ελένη ένιωσε απογυμνωμένη από την τελευταία της στάλα αξιοπρέπειας. Έκλαιγε σιωπηλά στο δωμάτιο, βρώμικη, με πόνους, νιώθοντας εντελώς αβοήθητη. Η κυρία Μαρία, μια οικιακή βοηθός που δούλευε στο σπίτι για δεκαετίες, δεν άντεξε άλλο να βλέπει αυτή την αδικία. Με την καρδιά σφιγμένη από συμπόνια, ετοίμασε ένα ζεστό μπάνιο για την Ελένη. Αλλά η Κυριακή τη σταμάτησε στον διάδρομο. «Πώς τολμάς να βοηθάς αυτή τη γυναίκα?» σφύριξε, απειλώντας τη με απόλυση. Διχασμένη ανάμεσα στο φόβο και τη συνείδησή της, η κυρία Μαρία κλειδώθηκε στο μπάνιο υπηρεσίας και τηλεφώνησε στον Αλέξανδρο στη μέση μιας σύσκεψης. «Κύριε Αλέξανδρε, σας παρακαλώ, πρέπει να σας πω κάτι πολύ σοβαρό», άρχισε με τη φωνή της χαμηλή και αγχωμένη. «Η μητέρα σας δεν πρέπει ποτέ να υποψιαστεί ότι ήμουν εγώ». «Πείτε γρήγορα, κυρία Μαρία. Τι συμβαίνει?» Και απάντησε ο Αλέξανδρος, η ανησυχία στη φωνή του. «Η κυρία Κυριακή κακομεταχειρίζεται την κυρία Ελένη με φρικτό τρόπο. Σήμερα τη χτύπησε στο πρόσωπο. Και η κυρία Ελένη έχει περίοδο και η κυρία Κυριακή πέταξε τις σερβιέτες της στα σκουπίδια. Η καημένη κοπέλα κλαίει, είναι βρώμικη, με τρομερούς πόνους. Είναι απάνθρωπο, κύριε Αλέξανδρε». Το αίμα του Αλέξανδρου έβρασε. Η οργή ανέβηκε με ηφαιστειακή ένταση. Πώς μπορούσε η μητέρα του, η γυναίκα που του δίδαξε την καλοσύνη, να είναι τόσο σκληρή? «Έρχομαι αμέσως», είπε ο Αλέξανδρος, η φωνή του σταθερή. «Ευχαριστώ που μου το είπατε, κυρία Μαρία. Κάνατε το σωστό. Μην ανησυχείτε για τη δουλειά σας». Σηκώθηκε απότομα από το τραπέζι της σύσκεψης. «Συγγνώμη, κύριοι, μία επίγουσα οικογενειακή ανάγκη». Ενώ οδηγούσε με ηλικιώδη ταχύτητα, η οργή και οι ενοχές τον κατέτρωγαν. Πώς μπόρεσε να είναι τόσο τυφλός? Στην έπαυλη, ο πατέρας του προσπαθούσε να ηρεμήσει την Κυριακή. «Αγαπημένη μου, πρέπει να φύγω για ένα μεγάλο επαγγελματικό ταξίδι. Ας αποφύγουμε τα σκάνδαλα. Είμαι σίγουρος ότι ο γιος μας θα βοηθήσει την κοπέλα και σύντομα θα φύγει από εδώ». Αλλά η Κυριακή, παράλογη, επέμενε. «Αυτό το κορίτσι χειραγωγεί το γιο μας. Θέλει τα λεφτά του, θέλει να πάρει τη θέση μου». Ο Αλέξανδρος έφτασε σαν τυφώνας. Ανέβηκε τρέχοντας τις σκάλες και άνοιξε την πόρτα του δωματίου της Ελένης, πιάνοντας τη μητέρα του να την ταπεινώνει για άλλη μια φορά. «Τι συμβαίνει εδώ?» βρόντιξε, η φωνή του φορτωμένη με μια οργή που η Κυριακή δεν είχε ξαναδεί. «Θα υπερασπιστείς αυτή τη γυναίκα εναντίον μου? Τη μάνα σου?» Ούρλιαξε η Κυριακή, δάκρυα οργής να κυλούν. Χωρίς δισταγμό, ο Αλέξανδρος μπήκε ανάμεσά τους, προστατεύοντας την Ελένη. «Μην την ξαναγγίξεις ποτέ. Και σταμάτα να φωνάζεις. Δεν έκανε τίποτα για να το αξίζει αυτό». Εκτός εαυτού, η Κυριακή χαστούκισε τον ίδιο της το γιο. Ο Αλέξανδρος δεν κλονίστηκε. Με μια παγωμένη σταθερότητα είπε: «Φύγε από εδώ τώρα, μαμά». Ξεπέρασες κάθε όριο. Η Κυριακή σχεδόν σπρώχτηκε έξω, ουρλιάζοντας στο διάδρομο, κατηγορώντας τους πάντες ότι ήταν εναντίον της. Μέσα στο δωμάτιο, η Ελένη τρέμοντας μάζευε τα πράγματά της. «Θέλω να φύγω από εδώ τώρα, Αλέξανδρε. Σε παρακαλώ, πήγαινε με μακριά». «Ηρέμησε, Ελένη», είπε με απαλή φωνή. «Έχεις πού να πας με ασφάλεια?» «Όχι», παραδέχτηκε, η φωνή της σπασμένη. «Η γνωστή μου δεν απαντάει. Νομίζω ότι ο πρώην σύζυγός μου την απείλησε». «Εντάξει».
είπε ο Αλέξανδρος αποφασισμένος. Θα το λύσω εγώ αυτό. Αλλά πρώτα, άσε με να σε βοηθήσω. Αντιλήφθηκε την αμηχανία της. Συγγνώμη για την ερώτηση, αλλά έχεις περίοδο, σωστά? Η Ελένη έγνεψε ντροπιασμένη. Τι χρησιμοποιείς για προστασία? Ρώτησε ευγενικά. Μερικά παλιά πανιά που βρήκα. Ψιθύρισε η ταπείνωση να καίει το πρόσωπό της. Τρομοκρατημένος, ο Αλέξανδρος ένιωσε την οργή για τη μητέρα του να επιστρέφει με δύναμη. Αμέσως κάλεσε την κυρία Μαρία από το ενδοσύστημα. Κυρία Μαρία, σας παρακαλώ, πηγαίνετε στο φαρμακείο και αγοράστε σερβιέτες, παυσίπονα για τους πόνους, βιταμίνες, τι μπορεί να χρειαστεί μια γυναίκα. Μη λυπηθείτε τα έξοδα. Γυρνώντας στην Ελένη, είπε: Πάρε τα φάρμακα, φρόντισε την υγιεινή σου. Θα ζητήσω να σου ετοιμάσουν μια σούπα και ένα τσάι. Μην ανησυχείς. Η μητέρα μου δεν θα σε βασανίσει άλλο. Θα τη στείλω στο κτήμα στην εξοχή μέχρι να ηρεμήσει. Στο υπόσχομαι, δεν θα υποφέρεις άλλο εδώ. Είσαι υπό την προστασία μου τώρα. Τα δάκρυα της Ελένης κύλησαν επιτέλους, αλλά αυτή τη φορά ήταν από ανακούφιση. Μετά από μια έντονη λογομαχία, ο Αλέξανδρος κατάφερε να πείσει τη μητέρα του να πάει στο κτήμα. Οι έπαυλοι επιτέλους ανάσανε. Η Ελένη φροντίστηκε από τις οικιακές βοηθούς, έκανε ένα μακρύ μπάνιο, έφαγε και κοιμήθηκε βαθιά, νιώθοντας, για πρώτη φορά μετά από πολύ καιρό, ασφαλής. Την επόμενη μέρα, ξυπνώντας, βρήκε τον Αλέξανδρο στο δωμάτιό της. Είχε το δεξί του χέρι σε νάρθηκα και μελανιές στο πρόσωπο. «Τι σου συνέβη?» ρώτησε σοκαρισμένη. «Πήγα τη μητέρα μου στο κτήμα. Αναγκάστηκα σχεδόν να τη σύρω. Γλίστρισα κοντά στην πισίνα κατά τη διάρκεια της λογομαχίας. Είναι απλώς ένα ελαφρύ εξάρθρημα, θα περάσει». Η ενοχή χτύπησε την Ελένη σαν κύμα. «Συγχώρεσέ με, Αλέξανδρε. Δεν ήθελα να προκαλέσω τόσα προβλήματα. Ίσως θα έπρεπε να φύγω». Ξαφνικά όλα τα καταπιεσμένα συναισθήματα ξεχύλισαν. Έπεσε στα γόνατα, λιγμοκλαίοντας, το βάρος όλων να καταραίει πάνω της. Ο Αλέξανδρος γονάτισε δίπλα της, αγνοώντας τον πόνο. Με το καλό του χέρι, σήκωσε το πρόσωπό της, σκουπίζοντας τα δάκρυά της. «Σήκω. Δεν θέλω να σε βλέπω άλλο να κατηγορείς τον εαυτό σου για πράγματα που δεν είναι δική σου ευθύνη». Κοιτάζοντας την στα μάτια, συνέχισε. «Είσαι πανέμορφη, Ελένη. Πανέμορφη εξωτερικά και ακόμα πιο όμορφη εσωτερικά, με αυτή την αγνή καρδιά και αυτή την απίστευτη δύναμη». Η καρδιά της Ελένης επιτάχυνε. «Σε παρακαλώ, Αλέξανδρε, μην το κάνεις αυτό». Πλησίασε, η φωνή του απαλή σαν μετάξι. «Αξίζεις όλη τη στοργή του κόσμου, Ελένη. Όλη την αγάπη που σου στέρισαν». Τη βοήθησε να σηκωθεί. «Έλα, πάμε στο σαλόνι, ξάπλωσε στο στήθος μου και ας δούμε μια ταινία. Άσε με να σου χαρίσω τουλάχιστον μια ξεχωριστή μέρα». Συγχυσμένη και φοβισμένη από την ένταση των συναισθημάτων της, είπε: «Είσαι τόσο όμορφος, Αλέξανδρε. Προστατευτικός, γοητευτικός. Αλλά δεν μπορώ να είμαι έτσι στην αγκαλιά σου». «Θα πληγωθώ ξανά», χαμογέλασε πονηρά. «Νιώθεις κάτι για μένα, Ελένη? Να είσαι ειλικρινής, σε παρακαλώ». Οικέτευσε, κλείνοντας τα μάτια της. «Μη μου ψιθυρίζεις λόγια αγάπης. Γιατί αν το κάνεις, μπορεί να σε ερωτευτώ και δεν θέλω να υποφέρω άλλο». Η εγκύτητα ήταν αφόρητη. Με έναν ψίθυρο που την έκανε να ανατριχιάσει, άγγιξε το πρόσωπό της. «Αξίζεις να σε φιλούν κάθε μέρα, να σε αγαπούν. Αξίζεις κάθε καλό». Πριν προλάβει να αντιδράσει, ένιωσε τη ζεστασιά των χιλιών του χιλιοστά από τα δικά της. Ο κόσμος εξαφανίστηκε, αφήνοντας μόνο την επιθυμία, την αβεβαιότητα και την υπόσχεση για κάτι νέο. Τις μέρες που ακολούθησαν, ο Αλέξανδρος σεβάστηκε το χώρο της, αλλά οι συνεχείς χειρονομίες στοργής του έλειωναν τις άμυνες της Ελένης. Ένα απόγευμα, μετά από ένα οδυνηρό τηλεφώνημα με το γιο της, ξέσπασε στον Αλέξανδρο. Το αγόρι, περιτριγυρισμένο από πολυτέλειες από τον πατέρα του, φαινόταν να προτιμά εκείνη τη ζωή. «Πήρε το χαρακτήρα του πατέρα του», είπε η φωνή της σπασμένη. «Ακόμα κι αν ξέρει για την προδοσία, επέλεξε να μείνει μαζί του. Πονάει να βλέπω το γιο μου να μεγαλώνει με λάθος αξίες». Ο Αλέξανδρος της κράτησε τα χέρια. «Ελένη, η αληθινή αγάπη που του έδωσες θα μείνει για πάντα χαραγμένη στην ψυχή του. Και κανείς δεν μπορεί να σου στερήσει το νόμιμο δικαίωμά σου να περνάς χρόνο μαζί του. Θα το παλέψουμε στα δικαστήρια». «Είναι τόσο δύσκολο», ψιθύρισε. «Θα είμαι δίπλα σου σε κάθε βήμα», απάντησε η φωνή του βάλσαμο. Ο Αλέξανδρος αφοσιώθηκε στο να φέρει χαρά στη ζωή της. Ρομαντική περίπατη, κομψά εστιατόρια, καινούρια ρούχα, διακριτικά κοσμήματα. «Το αγόρασα σκεπτόμενο σε σένα πόσο θα τέριαζε με τα μάτια σου», είπε δίνοντάς της ένα κολλιέ με πέρλες. «Αλέξανδρε, δεν μπορώ να το δεχτώ», αδίστασε. «Σε παρακαλώ, δέξου το. Αν αρνηθείς, θα με στεναχωρήσεις. Θέλω να μπορώ να σε κακομαθαίνω». Η καρδιά της Ελένης παραδόθηκε. Σιγά σιγά το φράγμα γύρω από την καρδιά της κατέρεε. Ένα βράδυ, μετά από ένα ρομαντικό δείπνο, ο Αλέξανδρος την προσκάλεσε.
Έχω ζεστάνει το υδρομασάζ στη Master Suite με κεριά και ροδοπέταλα. Έλα να κάνεις ένα χαλαρωτικό μπάνιο μαζί μου, Ελένη. Ας βουτήξουμε μαζί σε αυτή την αγάπη. Χάιδεψε το πρόσωπό του, η επιθυμία να μεγαλώνει μέσα της. Αλέξανδρε, ξέρω ότι νιώθουμε μια τεράστια επιθυμία ο ένας για τον άλλον. Έχω τόσο καιρό να έχω προσωπική ζωή. Και ναι, μου λείπει αυτό. Αλλά πριν θελήσω να ευχαριστήσω εσένα ή τον εαυτό μου, πρέπει να ευχαριστήσω τον Θεό. Θέλω να κάνω τα πράγματα σωστά. Τον κοίταξε σταθερά. Αν είναι να έχουμε μια νύχτα αγάπης, θα είναι μόνο μετά το γάμο. Μετά από μια ιερή δέσμευση. Θέλω να χτίσω κάτι στέρεο μαζί σου. Ένα χαμόγελο θαυμασμού εμφανίστηκε στα χείλη του Αλέξανδρου. Wow. Μετά από αυτό, κέρδισες ακόμα περισσότερο το σεβασμό μου. Συγγνώμη αν σε πίεσα. Όχι, Αλέξανδρε. Ποτέ δεν με ανάγκασες σε τίποτα. Πάντα ήσουν κύριος. Απάντησε, νιώθοντας ασφαλής στις πεποιθήσεις της και βαθιά ερωτευμένη. Εβδομάδες αργότερα, η Κυριακή επέστρεψε από το κτήμα, προσποιούμενη μια ασθένεια για να τραβήξει την προσοχή του γιού της. Ο Αλέξανδρος, αντιλαμβανόμενος τη χειραγώγηση, ήταν σταθερός. «Μαμά, σε αγαπώ, αλλά σταμάτα να προσποιείσαι και να ανακατεύεσαι στην ερωτική μου ζωή. Έχω ήδη κάνει την επιλογή μου. Δεν πρόκειται να φύγω από εδώ ξανά», ούρλιαξε. «Μαμά, αυτή η αιμονή βλάπτει την ευτυχία μου. Έχω ήδη μιλήσει με τον μπαμπά και συμφώνησε ότι είναι καλύτερο να γυρίσετε και οι δύο στο άλλο σπίτι της οικογένειας. Έτσι θα έχουμε όλοι το χώρο μας. Φταίει εκείνη η γυναίκα», ανταπάντησε η Κυριακή, νιώθοντας προδομένη. Παρόλο που ήταν πληγωμένος, ο Αλέξανδρος παρέμεινε σταθερός. Μέρες αργότερα, οι γονείς του μετακόμισαν. Η ατμόσφαιρα στην έπαυλη έγινε ελαφριά και γαλήνια. Λίγες μέρες μετά, η Ελένη άκουσε την πόρτα του δωματίου της να ανοίγει απότομα. Έβγαλε μια κραυγή από τον τρόμο, που μετατράπηκε σε καθαρή χαρά βλέποντας το γιο της να τρέχει προς το μέρος της. «Γιέ μου», αναφώνησε, αγκαλιάζοντάς τον σφιχτά, δάκρυα ευτυχίας να κυλούν. Ο Αλέξανδρος παρακολουθούσε από την πόρτα με ένα ικανοποιημένο χαμόγελο στο πρόσωπο. «Ευχαριστώ, Αλέξανδρε», μουρμούρισε, η ευγνωμοσύνη της να ξεχυλίζει. Έκλεισε την πόρτα, δίνοντάς τους ιδιωτικότητα. Μετά από υπέροχες μέρες, το αγόρι επέστρεψε στον πατέρα του. «Πώς τα κατάφερες?» ρώτησε η Ελένη. Ο Αλέξανδρος εξήγησε ότι απάντησε σε ένα τηλεφώνημα του αγοριού, μίλησε με την ερωμένη του πρώην συζύγου, χρησιμοποίησε την ιδιότητά του και την απειλή μιας καταγγελίας στην αστυνομία για να τους πείσει. Η γυναίκα, συμφεροντολόγα, υποχώρησε μαθαίνοντας την κοινωνική του θέση. Ο πατέρας του, αυτό το καθήκη, δεν εμφανίστηκε καν. «Αλλά τώρα, Ελένη, πρέπει να προσφύγεις στη δικαιοσύνη για να κανονίσεις τις μέρες επίσκεψης νόμιμα. Έχεις δίκιο. Και είναι ακόμα αστυνομικός». «Θεέ μου, αυτό περιπλέκει τα πράγματα. Αλλά θα το λύσουμε. Θα προσλάβω τους καλύτερους δικηγόρους». Η Ελένη άγγιξε το πρόσωπό του, η φωνή της γεμάτη συγκίνηση. Όσο πουλούσα καραμέλες στο δρόμο, φώναζα στον ουρανό «Θεέ μου, στείλε έναν άγγελο να με σώσει». Και ώρες αργότερα εμφανίστηκες εσύ. Ο Αλέξανδρος χαμογέλασε, κρατώντας τα χέρια της, η σύνδεση μεταξύ τους πιο δυνατή από ποτέ. Αγνοώντας τη συνεχή αποδοκιμασία της μητέρας του, ο Αλέξανδρος οργάνωσε ένα ειδικό δείπνο. Στον μαγικό κήπο της έπαυλης, μπροστά σε συγγενείς και φίλους, πήρε τον λόγο. «Σήμερα είναι μια ξεχωριστή μέρα. Θέλω να μοιραστώ την ιστορία που άλλαξε τη ζωή μου. Κοίταξε την Ελένη. Γνώρισα την Ελένη σε μια δύσκολη στιγμή. Από τότε είναι το φως της μέρες μου. Ελένη, μου έμαθες το αληθινό νόημα της αγάπης. Δεν μπορώ πλέον να φανταστώ το μέλλον μου χωρίς εσένα». Γονάτισε, αποκαλύπτοντας ένα εκθαμβωτικό δαχτυλίδι. «Ελένη, αγάπη μου, δέχεσαι να γίνεις γυναίκα μου?» «Ναι, ναι, 1000 φορές ναι», καναναφώνησε μέσα σε δάκρυα χαράς. Τα χειροκροτήματα αντίχησαν, αλλά η έκφραση της Κυριακής, παρούσα αλλά ενοχλημένη, ήταν καθαρής απογοήτευσης. Εκείνη τη στιγμή όμως τίποτα δεν είχε σημασία για το ζευγάρι, βυθισμένο στην ευτυχία του. Ο γάμος, μήνες αργότερα, ήταν ένα όνειρο. Η Ελένη έλαβε στο λευκό της φόρεμα. Η Κυριακή, πιστή στην αποδοκιμασία της, δεν παρευρέθηκε, αλλά η απουσία της δεν επισκίασε τη λάμψη της ημέρας. Καθώς περπατούσε προς τον Αλέξανδρο, η Ελένη αναλογίστηκε την πορεία της. Είχε χάσει την πίστη της στην αγάπη, αλλά ο Αλέξανδρος ήταν η απόδειξη ότι υπήρχε, αγνή και αφοσιωμένη. Καθώς αντάλλαξαν τους όρκους τους, ήξερε ότι είχε βρει επιτέλους το ασφαλές της λιμάνι. Ο μήνας του μέλιτος ήταν ο τελικός εορτασμός της αγάπης τους. Σε μια πολυτελή σουίτα, σε έναν τροπικό παράδεισο, η Ελένη πλησίασε τον σύζυγό της με ένα χαμόγελο. «Η πρόσκληση για το αφρόλουτρο ισχύει ακόμα, σύζυγέ μου». «Πάντα, αγάπη μου», χαμογέλασε. Μαζί παραδόθηκαν στην οικειότητα εκείνης της στιγμής, ενώνοντας τις ψυχές τους με τρόπο αμετάκλητο και αιώνιο. Με το πέρασμα των χρόνων,
Η Ελένη και ο Αλεξάνδρος έχτισαν μια υποδειγματική οικογένεια. Απέκτησαν ένα κορίτσι, ολόιδιο τον πατέρα του, και ένα αγόρι με τα χαρακτηριστικά της μητέρας του. Ο μεγαλύτερος γιος της Ελένης, όταν έκλεισε τα 16, αποφάσισε να πάει για ανταλλαγή φοιτητών στο εξωτερικό. Αγαπιόντουσαν βαθιά, με τη βεβαιότητα ότι μαζί μπορούσαν να αντιμετωπίσουν οποιαδήποτε πρόκληση. Και έζησαν αυτοί καλά, αποδεικνύοντας ότι η αληθινή αγάπη μπορεί πράγματι να ξεπεράσει κάθε εμπόδιο και να γιατρέψει τις πιο βαθιές πληγές της ψυχής. Άουτρο για το YouTube. Λοιπόν, λάτρεις των καλών ιστοριών. Τι συναρπαστικό ταξίδι αυτό της Ελένης και του Αλέξανδρου. Η ιστορία τους ξεκινά με μια γροθιά στο στομάχι, αλλά μετατρέπεται σε έναν αληθινό φάρο ελπίδας. Είδαμε μια γυναίκα που έχασε τα πάντα, ταπεινωμένη και πεταμένη στο δρόμο, να βρίσκει όχι μόνο έναν φύλακα άγγελο, αλλά και τη δύναμη να ξαναγράψει το πεπρωμένο της. Ένα ταξίδι που μας δίδαξε για τη σκληρότητα που καταστρέφει και την αγάπη που σώζει και γιατρεύει, την αγάπη του Αλέξανδρου, ενός άντρα που χρησιμοποίησε τη δύναμή του όχι για να καταπιέσει, αλλά για να προστατεύσει και να ανυψώσει αυτόν που το είχε περισσότερο ανάγκη. Τώρα η σειρά σας. Ποια ήταν η στιγμή που σας ανατρίχιασε περισσότερο? Η στιγμή που ο Αλέξανδρος σταμάτησε το αυτοκίνητο αγνοώντας τον κόσμο για να βοηθήσει μια άγνωστη, το κουράγιο του να αντιμετωπίσει τον βίαιο πρώην σύζυγο, ή η δυνατή σκηνή όπου συγκρούεται με την ίδια του τη μητέρα για να προστατεύσει την Ελένη? Αφήστε τα σχόλιά σας παρακάτω. Αν αυτή η ιστορία υπέρβασης και αληθινής αγάπης σας άγγιξε, μοιραστείτε την. Ας διαδώσουμε το μήνυμα ότι ακόμα και στον πάτο μία νέα αρχή είναι δυνατή. Και φυσικά, μην ξεχάσετε να προτείνετε θέματα για το επόμενο βίντεο μας. Μία μεγάλη αγκαλιά και τα λέμε στο επόμενο, όπου θα αποδείξουμε για άλλη μια φορά ότι η αληθινή αγάπη, αυτή που προστατεύει, σέβεται και θεραπεύει, είναι η πιο μεταμορφωτική δύναμη στο σύμπαν.